Βρεθήκαμε στην παραλία της Κατερίνης, του Survivor και Ιδίων τηλεόραση. Εδώ με έναν γνωστό στον χώρο της ξένης μουσικής, έχει γνωρίσει και γνωρίζει μεγάλες δόξες σε όλο τον κόσμο. Είναι ο Νίκολα Φασάνο ή Φαζάνο. Φαζάνο στα Ιταλικά, Φασάνο στα Αγγλικά. Νίκολα, 1, 2, 3. I know you want me. You know I want you. Big time. Yeah. Καταρχήν να το πούμε, να συστήσω και την παρέα. Μαζί με τον Νίκολα είναι ο φίλος μας ο Τζόρτζ, έχει έρθει από Αμερική, χορηγός σε κάθε μας εκδήλωση που έχει να κάνει με διασκέδαση και όχι μόνο. Θα βοηθήσει στην μετάφραση. Και ο φίλος μας ο Ζαν από το Hula Hoop, ο οποίος σήμερα φιλοξενεί για πρώτη φορά και πρώτη μέρα στην Ελλάδα ο Νίκολα. Έχουμε την τιμή να τον έχουμε στο μαγαζί μας, στο Hula Hoop, στην παραλία Κατερίνης. Βρισκόμαστε στο Mediterranean Resort Village. Να τους ευχαριστήσουμε για τη φιλοξενία. Ωραίο resort εδώ στην παραλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία και έχουμε να πούμε τα καλύτερα λόγια για το μέρος εδώ πέρα. Μας φιλοξενήσαν πάρα πολύ και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Εύχομαι πολλοί κόσμος να το επισκεφτεί και να ευχαριστηθεί και αυτός. Αυτά για το Mediterranean. Να συνεχίσουμε όμως με ένα καλωσόρισμα, να συστήσουμε στον κόσμο με ένα βιογραφικό του Νίκολα σε όλους τους τηλεθεατές. Λοιπόν, από εδώ είναι ο Νίκολα Φασάνο, γνωστός DJ. There's Nicola Fasano, very famous DJ in Europe and in America. Producer and a great mixer. Yeah, thank you. Thank you very much. So, I guess we're gonna ask you a few questions. Yeah. About your life. Yeah. And about your hobbies and about your career. So, Okay. are you ready? Yeah, I'm ready Let's for you. start. So, I'm gonna hear the first question. Στο ξεκίνημά μας, να μας πει λίγο για το βιογραφικό του, για τις σπουδές του, γενικά για ό,τι έχει κάνει από το ξεκίνημα της ζωής του μέχρι τώρα. Well, to begin with, we want to hear a few things about your life, about your studies, about your career. Yeah. So, I want you to start. Yeah, I'm born in Italy, but I turn around the world because I'm born like producer, and I play the piano when I had 5 years old, and I start to play piano and the music environment and study sound engineering, and after I start to play music for best Italian pop artists like Ligabue and 883 is the very nice popular singers in Italy. After let me translate a little bit. Yeah. So, ο Νίκολα έχει γεννηθεί στην Ιταλία. Which town? Which town? Close to Venice. Close to Venice. Είναι κοντά στη Βενετία. Λοιπόν, καταρχήν είναι παραγωγός. Του αρέσει πάρα πολύ η μουσική. Έχει κάνει πολλές γνωστές επιτυχίες στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ό,τι μας είπε, στα 5 του χρόνων ξεκίνησε να παίζει πιάνο. Άρα πολύ σημαντικό. Καταρχήν είναι πολύ σημαντικό για ένα παραγωγό. Αυτός ο οποίος που... Μπράβο, ακριβώς. Αυτό θα πει έχει μουσικό αυτή και μπορεί να βγάλει δική του μελωδία. Ένας παραγωγός που βγάζει κάποιο κομμάτι είναι απαραίτητο, παιδιά, να γνωρίζει κάποιο μουσικό όργανο. Άρα μπράβο του, έτσι εξηγείται με τις επιτυχίες του και το μουσικό του αυτή και αυτό το μουσικό θέμα που περνάει στον κόσμο. Γι' αυτό και έχουν κάνει τα κομμάτια μεγάλη επιτυχία και έχει κάνει μεγάλες συνεργασίες που θα μας τα πει σε λίγο. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Τα ερεθίσματα της μουσικής και οι πρωταγωνιστές, οι άνθρωποι, οι καλλιτέχνες που παίζουν πρωταγωνιστικό ρόλο στη ζωή του. Ποιοι είναι και ποια είναι τα ακούσματα αυτά? The question is, what is the motive? And who are the people that they play a very significant role in your life?
Wow. I start to play in Italy, but I play every day in USA Yeah. because after Pitbull song Yeah. and 75 Brazil song as my principal songs in my career, Let me tell you. I play in Miami. For me, is my best place because I live in 6 months of here in Miami. Άρχισε την καριέρα του στην Ιταλία και συνέχισε την καριέρα του στην Αμερική με ένα γνωστό τα τελευταία χρόνια group που λέγεται είναι hip hop, λέγεται ο Pitbull. Go ahead. Yeah, and I play too in Puerto Rico because my songs are born in the Puerto Rican language, 75 Brazil Street, and all South USA, Brazil, Colombia, and Rio de Janeiro love this song because it's massive reggaeton. So basically you put some Latin. Yeah, Latin thing into your the music. house, and this is born the new type of music because all artists pop like to mash up the house music, the reggaeton music with the Latin thing, and after Pitbull, I made my remix of the big artist in the world, like Paulina Rubio is Latin artist in USA. Βέβαιος, okay. So he άρχισε να παίζει μουσική και στην Λατινική Αμερική, όπως είναι το Πουέρτο Ρίκο, και με επιρροή από το ρεγετόν. Λοιπόν, το ρεγετόν είναι ένα είδος μουσικής που είναι γνωστό τα τελευταία 4-5 χρόνια. Έγινε πάρα πολύ ξακουστό, χορεύεται, είναι πολύ διασκεδαστική μουσική και βεβαίως το ξέρω πολύ καλά γιατί στην Αμερική έχουμε πάρα πολύ ρεγετόν και συνέχισε και με γνωστούς ανθρώπους στο στάδιο αυτό της μουσικής, όπως είναι η Παουλίνα Ρούβιο. Αυτό που one minute to continue about this. Λοιπόν, αυτό που είπε κιόλας σχετικά με τη συνεργασία του με τον Pitbull, λοιπόν, απλά το συζητούσαμε και πρωτήτερα, το κομμάτι αυτό ήταν φυσικά η πρώτη του παραγωγή, το 75 Street Brazil, ήταν καθαρά δικό του, χωρίς το Pitbull τα λόγια μέσα, είχε βγει πρώτα, κυκλοφόρησε αυτό και μετά πήγε, συμμετέχει ο Pitbull. Ο Pitbull είναι ένας καλλιτέχνης R&B και προς το reggaeton κομμάτι. Reggaeton είναι μουσική που έχει και house vibes μέσα, έχει δηλαδή επιρροή και από house μουσική, house με R&B Latin φάση, και είναι αυτό που προσωπικά πιστεύω, είναι η μουσική που γουστάρουν έτσι απλά λαϊκά οι γυναίκες. Είναι ο χορός, ο πιο σεξι χορός, και είναι ο χορός που χορεύεται στα κλαμπ, και γι' αυτό στα πάρτι του πάντα είναι το 90% γυναικείος πληθυσμός. Γίνεται χαμός από γυναίκες γιατί γουστάρουν αυτή τη μουσική. Κάτι άλλο τώρα. Το κομμάτι αυτό με τη συνεργασία με τον Pitbull, όταν φυσικά μετά μπήκε στο κομμάτι και ο Pitbull και κάνανε το Καλεότσο, λοιπόν το 75 Street Brazil, έχει περίπου ένα χρόνο που παίζεται στην Αμερική και είναι στα top. Και μετά από ένα χρόνο έγινε εδώ πέρα στην Ευρώπη, ήρθε σε εμάς, κατέβηκε, και τώρα που μας είπε στην Ιταλία έχει 3 με 4 εβδομάδες που είναι στα top του. Εμείς ήρθαμε πιο νωρίς. Και ενώ ήταν έκτο, έχει ανεβεί στην πρώτη θέση.